Βρισκόμαστε στο σπίτι του Ρετζέπ και μιλάω με τη μητέρα του, τη γνωρίζω. Στο Ζουγιόλ, στο αμυγός ελληνόφωνο, βέβαια μουσουλμάνι, στο θρησκεύμα, χωριό. Εδώ λίγα χιλιόμετρα έξω από την Τσάικαρα, στον Όφη. Εσύ Ρετζέπ, η μάνα είσαι. Η μάνα είμαι. Και το όνομας πώς είναι? Σισέ. Σισέ. Αχα. Σισέ Ιντζέ. Σισέ Ιντζέ. Γραία είμαι, Γραία, ναι είσαι αγαρή είσαι, ναι είσαι, ναι, έμορφες είσαι. Και να κάνει τι φταίς εσύ θεία? Τι που σε φταίω, είχα να ζώνε εδώ κάνα, αυτή που σε φταίω, απ' ποιο σπίτι. Αχα, στο Ζουγιόλι. Ναι. Χταλεύεις είτε να χωράφια. Α, ναι. Το χιόνι να πάει και να... Αχα, και δεν φτάσα αλλά στα χωράφια. Τσουπάδι. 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 Και επ' εκείνη τώρα τα πουλήσατα. Yo. Για δεσέν. Τρώγματα. Και δεν φτιάτα τα. Ας λέμε αλεύρι. Αλεύρι φτιάματα, και φτιάμε ψωμί. Ψωμί. Τσοπαδέν νοείται νο. Σοπαδίτικο ψωμί. Και στο παρχάρι εσύ απάν ανεβαίνεις? Ναι. Πας. Ναι, ζω να τσέχω πάνω να πάω. Έχεις. Τσέχω. Α, ούτσε έχεις. Τσέχω, αδίγουνε με. Α, δίνεσαι. Αδίγουνε με. Αδακά στο χωριό. Ναι. Κάποιος ούτσε μπορεί, δει σε σένα. Ναι. Αχα. Ναι. Και αν το είπες με εσύ έπικες σαν το βούτυρο. Εγώ πήγα εγώ το κάνω στο βούτυρο να τρώω. Ούτσε χρυσά. Εγώ ξένο βούτυρο να θέλω. Α, εγώ θα τρώω, για να λοιπόν. Έμορφα έφτασα τα. Εγώ έμορφα φτιάγα τα. Βούτυρο τυρί, άλλο τι πω εγώ. Βούτυρο τυρί. Έμορφο, έμορφο. Έμορφο, τον αξάμι που τσεκάσουνε. Α, κάθενε σου, σκοπλές. Φίλος είμαι ο Μουσταφά. Ο Φικρέτ. Ο Φικρέτης. Η Χατιτσέ. Χατιτσέ, η Νέγανα. Χατιτσέ ο Φικρέτης. Αλλά κα δεύτερο σπίτι με. Τσεκά. Ένα σπίτι έχω στην Αθήνα, αλλά κα έχω άλλο ένα. Ω, δεν γιουνείς είσαι. Α, το είχαν κάθε που τσεκάε. Ιω, ούτσε ξέρεις με. Άμον το σπίτι με ένα δακά. Ούτσε ρίξες άτο. Εγώ στην Αθήνα στέκω. Α, ναι. Άμα τεμόνι μάνα είσαι. Αλλά κάπα στέκω, ρίξες με. Σάω. Του ρετσέπι μου το μεράκι, πολλά έχω. Αρυπέφτα τώρα. Πολλά. Σημάζε εμένα στέκ στην Αθήνα. Αμον ούτσε λέπα τον πολλά. Τι λέπεις αν τον πολλά. Και τώρα είπα τον θα πάω στο χωρίο. Ω, δεν βάλε στο σπίτι μας η μάνα μου και στον τζίρι. Ναι, τι μάνα. Σαλάρα δίος. Τι έχω οίκιορες. Σάουλ. Δω. Σάουλ, έρθες. Α, έρθα. Έρθες, Σάουλ. Πόσα παιδιά έχεις? 4. 4. Ο Ρετσέπης, ο Ταβούτης, ο Τουρσουναλής, ο Ιουσούφης. Πατσίδε 3, άιροι. Τα πατσίδε 3. Τα παιδιά είναι κι όφτανε. Άμε ο Ρετσέπης μοναχό μου. Ο Ρετζέπης είναι μοναχό μακρά. Ο Ρετσέπης μακρά. Τα άλλα τα παιδιά στα δάσου μάιν. Εγώ, Ισταμπούλ, Άιστα. Ισμίτ, έναν κάθεντζες. Και αλλά κάνω μοναχό εσύ με τον άντρα είσαι. Ναι, έναν πατσίν έχω πάνινη πατσί. Έχω έναν πατσί. Εγώ. Ναι. Αστούλα αυτή εγώ. Ασούλα. Λάχανα, σόρβα, μένα έρθε τα γεραλμασία, πατάτες. Πατάτες. Και λάχανα, άιτι. Με τα φασούλα ή Ναι. Και πώς έφτιασα τα. Τι κατά νερό να πέσει, πέρα με το βούτυρο γαβουρέα πατάτσι. Σου είναι πατάτες είναι γεμένοι. Πες του τσουπαδίνι του αλεύρι. Ναι. Και λιώνω το βούτυρο και ταραζώ και ψένος για το χαβίτσι. Νερό Ναι. Και με το βούτυρο την παρχάρι. Ναι. Ο ψες ήθελα να επένα στο παρχάρ, άμα πολλά σονέτωνε. Αλλά πάνω ούτσε επένε. Άρα είναι και στον παρχάρ. Αρσιόνε είναι. Κίστουρ. Στο καλό τομάτι ήθελαμε να επέναμε ο ψες, άμα ούτσε μπορούσαμε. Και πόρεσε τι. Για να πάνε έρθαινα έτσι και επ' εκεί ο πίσης έπιε. Και είπαμε χάρη ας πάμε, τραγωδίας ξέρεις.
Πέι έναν. Πολλά τραγουδίες. Για πέι έναν. 2. Για το Ρετζέπης. Χάλα μου λέω σε Ελλάδα με την πατσίς. Τα χωράφ, η μάνα θε πολλά κλαίει, τα χωράφα τσινατσίς. Τσινατσίς το είναι. Και χάγια πιού, τα χωράφε σπήρουν και ματσελίζουν πάντα. Α, και με το μακέν. Α, με τσελί. Τσινατσίς. Θα το ρέγριξα το. Η πατσί καλόν πατσί, στο σπίκο βάλει τσάσια. Ondan έρθε akşamıyız, kruğaya pansiraşa. Γρίτσες yok. Unde se rhine μου ρέγριξα το. Η πατσί καλόν πατσί. Πάτσι. Στο σπίκο βάλει τσάσια. Τσάσα, Ξύλα. Αχα. Ξύλα. Ναι. Ondan έρθε akşamıyız, kruğaya pansiraşa. Αχα, ρέγριξα το. Πολλά. Χωρώντας εξέρτς. Ποια χορός. Kaç çeşit να λέω. Ατλαμά. Ατλαμά εξέρτς. Ατλαμάνι, το ίσον, το σαλαμάνι. Το ίσον, ποιο είναι το ίσον. Από λέει, να. Ασχολεύομαι, δεν κλείσω με. Για πια το τσάι. Πίνω. Ούτε το τσάς. Και μα είναι τιέας, έρχομαι στο νους. Ναι, έτσι. Πολλά ευχαριστώ σε διά. Φα, το κρούθεν του τσάι. Ή αναείς, να σέρεσαι τα παιδείας, αλλά κάνω το στέξ. Ίσιαλα. Και αν μπορείς και έρχεσαι στην Αθήνα, το σπίτι μου ανοιχτό είναι. Άφερ, έρχομαι. Έλα στον Ρετζέπη, θα λέω τον φέρε τη μάνα σου, τον τζίρεις. Ίσιαλα. Αυτά με και μουχαπέτια, αυτά με και φαΐα, εσύ θα φτάς μας να τρώμε. Ίσιαλα, αντζ' αποθάνω. Τι αποθάνεις. Εμείς θα αποθάνουμε πρώτα και εσύ η μάνα τεμόνησε. Σάω.